NFS, Biopnoos, δεν μας έκανε blog ακόμα, σκέτο όμως χωρίς τα πολλά απλά πράγματα. Πρώτη γενιάς προγραμματισμού και κάνουμε το πρώτο πράγμα. Ποια γλώσσα θα χρησιμοποιεί. Η γλώσσα είναι αυτή. Κάνουμε select και τη βάζουμε. Εδώ. Που μην την κατάλαβε. Αυτή είναι η γλώσσα που θα χρησιμοποιώ. Δεν έχει ονομασία. Είναι μια προσωρινή session. Πιο απλά πράγματα, γιατί τα άλλα μπερδεύεται μεταξύ συνημμένα αρχεία και γνώση που μόλις του δώσαμε. Μας επισκέφτηκαν και από πάνω. Πρώτη γνώση που του δώσαμε ήταν τι γλώσσα χρησιμοποιεί. Η δεύτερη γνώση που θα του δώσουμε λοιπόν είναι τι να κάνει. Ας του δώσουμε και τη δεύτερη γνώση. Δίνουμε και το professional κακογραμμένο. Parser δεν είναι κακογραμμένο. Αυτά μας απαντάει. Τώρα θα βάλουμε τη γνώση του τμήματος. Ποια είναι δομημένη τμήμα, λέτε παραδείγματος χάρη, και έχει τρία πράγματα. Τίτλο, περιγραφή και μαθήματα. 4 πράγματα αποτελεί το τμήμα. Αυτό το parser που λέει εδώ πέρα είναι η προηγούμενη version και η επόμενη. Μιλάμε μόνο για language models, τίποτα άλλο. Large language models. Πρώτο πράγμα λοιπόν που του βάλουμε είναι το τμήμα. Το τμήμα είναι εδώ. Αποτελείται από τροφοδοσία για το τμήμα αυτό. Το διαλέγουμε όλο, το έχουμε γράψει, προσέξει, να είναι λογική ενότητα. Δεν κάνετε εσείς στα λύκεια και στα γυμνάσια λογική, παλιά κάνανε, κάποιοι κάνουν ακόμα. Δεν ξέρω τι γίνεται, πάντως μάθημα στα γυμνάσια λογική. Πιθανώς πρέπει να καταργηθεί η πληροφορική και να διδαχθεί η λογική. Είναι πιο καλή για τον άνθρωπο. Η πληροφορική κάθε 4-5 χρόνια τα πάνω κάτω έρχονται. Τροφοδοτούμε και το μάθημα. Και τώρα μας λέει τι κατάλαβε. Το EAS Department, Economic Studies, Department Western Macedonia. Faculty είναι εκείνο το άλλο, τέλος πάντων, γράψουμε κάπου department. Ο τίτλος είναι αυτός. Η σύνοψη είναι αυτή. Μας γράφει τι κατάλαβε, έτσι. Μια χαρά δεν κατάλαβε μέχρι τώρα. Φαντάζομαι εδώ αν κάνουν την ερώτηση πόσα μαθήματα έχει, θα μας πει. Αλλά βρίσκεις άκρη. Και η ώρα είναι καλή, πρωί ακόμα δεν ξύμισαν οι Αμερικάνοι, οι Ευρωπαίοι τώρα πίνουν τον καφέ τους. Θα πρέπει να έχει καλή απόκριση. Ωραία, ας κάνουμε μια give me lesson. Δεν γράψουμε καθαρά. Give me lesson 51. Άμα δεν το κατάλαβε και τώρα, τι μπορώ να κάνω. Τι είναι αυτό εδώ. Α, βρήκε το κόκκινο. Γιατί κόκκινο. Error input stream. Κάποιο λάθος γενικά από το πρωί δεν πάει καλά. Το τμήμα είναι αυτό.
Αυτό εδώ πέρα είναι το όνομα του μαθήματος. Μας εξηγεί το μάθημα, ξέρω εγώ. Απατάμε ένα regenerate, δεν χρειάζεται, κάτι κατάλαβε τέλος πάντων. Να το. European Language Policies. Την γλώσσα που μόλις δώσαμε την κατάλαβε και ξέρει και περιεχόμενο γι' αυτή. Τώρα λοιπόν τρίτο πράγμα. Now I attach. Ας τα αφήσουμε να τελειώσει. Attach. Ζήσος. Curriculum. Curriculum. Μπορούμε να το βάλουμε και έτσι, μπορούμε να το βάλουμε σαν συνημμένο επειδή είναι μεγάλο, σε txt πάντα. Το διάβασε, txt θα διαβάζει εύκολα. Και τώρα μας γράφει τι διάβασε. Διαβάζει το document που του δώσαμε. Γράφει μέσα ότι ήμουν captain στο στρατό. Το πήρε από το τέτοιο, είναι πονηρός, εδώ είναι πονηρός. Γυρίσουμε να δούμε λίγο. Εδώ είναι πονηρός, γράφει ότι είμαι captain, εγώ δεν έγραψα ότι είναι captain στο βιογραφικό, δεν γράφει τι πράγμα βιογραφικό, αλλά από το βιογραφικό του που επισυνάψαμε δεν είναι πανεπιστημιακό, είναι γενικά και το πήρε από το ένα project management που έχει συνημμένο. Ακαδέμια. Ωραία. Να πούμε και ένα good, να του ευχαριστήσουμε έτσι. Μάθετε να... Θα μας πει τι περιμένει το good, δηλαδή. Τι περιμένει, τι κατάλαβε. Είναι σαν τα μωρά παιδιά. Ας το γράψουμε λοιπόν γιατί είναι μωρό παιδί. Combine. Now I combine ES and Prof. Ζήσος. Το combine είναι λάθος, θα το βρει. Καταργεί για τη γλώσσα, έτσι. Βρήκε τι κοινά σημεία έχουμε. Άμα γράψουμε, και αρχίζουν οι λεξούλες. Τώρα παίζουμε τις λεξούλες. Compliance. Due diligence, ξέρω εγώ, του Ζησόπουλου. Το σταματάμε. Άμα γράψουμε compliance. Το τμήμα. And Prof. Ζήσους. Έχουμε πει να γράφει μόνο θετικά, αλλά δεν πρόκειται να γράψει ότι αυτός δεν ξέρει μονέτερη, γιατί το βιογραφικό δεν λέει τίποτα για μονέτερη, έτσι. Νομισματικά. Το compliance. Έβγαλε αυτά. Τώρα άμα του εξετάσουμε... Πάλι τα έβγαλε στη συνάρτηση με το AES, έτσι. Άμα το πούμε να γράψει εδώ πέρα τώρα due diligence, compliance and quality assurance. Quality assurance δεν ζήτησα. Ας γράφει όλα αυτά σωστά, είναι language, έτσι. Δεν ξέρει. Αν γράψουμε due diligence, το καταλαβαίνει. Due diligence. Να το γράψουμε περισσότερο, ότι να μας απαντήσει ό,τι νομίζει. Είναι το compliance, knowing your customer.
το Julius είναι πιο άγριο, δεν έχει θετική γλώσσα, δεν γράφει αγριεμένα. Πώς είναι το σωστό δηλαδή. Neutral μεν, αλλά δεν αφήσουμε σκοτεινά σημάδια. Κάνουμε τη δύσκολη ερώτηση τώρα. What courses, αύλα lessons, γιατί τα λέμε και lessons, could prof Jesus teach in ESS, που είναι συναφές με αυτό που λέμε τι δουλειά μπορεί να κάνει στην εταιρεία. Κατάλαβα, έφτασε η ώρα. Το πρίξουμε από το πρωί. Κάναμε 40 sessions από το πρωί και σταμάτησε. Τι είναι use default mode. Θα πάμε στο όχι τόσο έξυπνο. Αυτό είναι το όχι τόσο έξυπνο μοντέλο που μας απαντάει τώρα. Το άλλο είναι μας βρίσκει reasoning και τέτοια πράγματα. Αλλά απαντάει αυτό που το δωρεάν δηλαδή. Μας απάντησε κάποια μαθήματα. Να το πούμε lessons, number. Αν δεν του γράψουμε please εδώ πέρα, καμιά φορά θυμώνει, τις ηλιές βαριές που ζεις, ξέρω εγώ, και δεν απαντάει. Το απαντάμε στον άνθρωπο για να μας απαντήσει στον ανθρώπους. Αυτά δεν είναι μαθήματα βέβαια, είναι μαθήματα. Κουρς 50, 22, αυτά τα μαθήματα μπορώ να διδάξω σε εκείνο το τμήμα. Και τώρα του κάνω και μια ερώτηση που δεν χρειάζεται. Can you convert it? Δεν ξέρω να το κάνει. Session είναι αυτό που κάνουμε. GPT build. Να μας το κάνει δηλαδή προϊόν. Προϊόν για την αγορά. Μέχρι τώρα παίζαμε και ρωτούσαμε και κάναμε. Θα μας απαντήσει. Αν τα διαλέξουμε όλα αυτά που βρίσκονται εδώ, copy link, έτσι, και το βάζουμε στο εκεί που βάζουμε. Αν δεν κάναμε το Cosmic Vision, έχουμε και τέτοιες ζωγραφιές ωραίες. Έχει πολύ ωραίες ζωγραφιές. Αυτό είναι το URL. Θα το βάλουμε στο site. Το φυλάμε αυτό. Το βάλουμε στο site. Παίρνουμε όλο δηλαδή αυτό και το φορτώνουμε το session, ό,τι κάναμε, έτσι. Τελειώσαμε. Dankeschön. Dankeschön. Τι κατάλαβε τώρα. Viel Erfolg with your endeavor. Viel Erfolg. Πολύ το Erfolg δεν ξέρω, στα γερμανικά είναι. Άμα καμώνεις ότι ξέρεις.